Ποιος ξέρει για την πρωτοβουλία που έχουν αναλάβει δύο μεγάλες νομικές σχολές? Προσέξτε τώρα, θα τρελαθούμε ποιες νομικές σχολές. Η μία είναι το Κλούβερ στην Ολλανδία, μια μεγάλη νομική σχολή που ειδικεύεται σε νομικούς που διαχειρίζονται χρέος, και το δεύτερο είναι η νομική σχολή του Χάρβαρντ. Εκεί δεν διδάσκει ο κύριος Παπανδρέου. Διδάσκει σε σεμινάρια στρατηγικής. Μαθαίνει τον κόσμο να σκέφτεται στρατηγικά. Λοιπόν, τι πρωτοβουλία έχουν αναλάβει αυτές οι νομικές σχολές που βεβαίως, όπως ξέρετε, όπως φαντάζομαι μπορείτε να καταλάβετε, δεν είναι νομικές σχολές, πώς να το πούμε έτσι, της παγκόσμιας κομμουνιστικής απειλής. Του συστήματος, καθεστωτική. Τι λένε? Να αποχαρακτηρίζεται ως δανειστής οποιοσδήποτε φέρει ομόλογα χρέους κράτους που όμως τα αγόρασε στη δευτερογενή αγορά. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι το κράτος δεν είναι υποχρεωμένο να πληρώσει αυτόν που απέκτησε το ομόλογό του στη δευτερογενή αγορά. Γιατί αυτό θεωρείται επένδυση κερδοσκοπίας. Άρα γιατί το ένα κράτος να μπει σε διαδικασία να το πληρώσει από τη στιγμή που έχει πρόβλημα πληρώνεις? Να μην υποχρεούται να το πληρώσει. Και γίνεται ολόκληρη ιστορία. Έχουν βγει πολύ καλές μελέτες, εξαιρετικοί νομικοί, οι οποίοι διαχειρίζονται το θέμα. Δεν τους ξέρει βεβαίως η ελληνική κυβέρνηση, προς Θεού. Κανένα δεν τους ξέρει εδώ, δεν τους ξέρουμε. Αυτούς που να το κάνουν. Αυτή είναι γελία υποκείμενα. Δεν έχουμε. Εδώ έχουμε γελιάδες, έχουμε ξέρει. Έχουμε πολύ σημαντικό πολιτικό και επιστημονικό προσωπικό να μας λύσει το πρόβλημα. Γιατί όποτε λέω, ας πούμε, επειδή να μην πληρώσουμε το χρέος, μου λένε αχ, μην πληρώσουμε το χρέος. Αυτό του πιάνει ένα πράγμα, ας πούμε, και τρελά, ας πούμε. Μα δεν είναι εγκεφαλικό να μην πληρώσουμε το χρέος, δεν είναι δυνατόν, ας πούμε. Εδώ ολόκληρες νομικές σχολές σου λένε ρε παιδί μου, έλεος. Έλεος, δεν μπορεί να πεθαίνει ένας κόσμος. Έτσι. Χωρίς ότι υπάρχουν και διεθνείς συμμαχίες για τις οποίες δεν τις ξέρουμε. Η διεθνή συμμαχία της Αντίς Αμπέμπα που υπάρχει σήμερα, 120 χώρες πανάθεμάμε. 120 χώρες, οι οποίες τι κάνουν? Πάρουν αποφάσεις από τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ και αυτή τη στιγμή τουλάχιστον δεν πληρώνουν τόκους για μια δεκαετία. Το έχουν επιβάλει αυτές οι χώρες με τη μαγιά τους. Λέγοντας κάτι πολύ απλό, ένας πρόεδρος της Αιθιοπίας το 1990 που έλεγε εάν πληρώσουμε το χρέος, εάν δεν πληρώσουμε το χρέος, οι τράπεζες θα πεθάνουν. Εάν το πληρώσουμε το χρέος, θα πεθάνουμε εμείς. Και με αυτή την έννοια, στην ιδρυτική της Αντίς Αμπέμπα έγινε αυτή. Στους 12 χώρες της Αφρικής το ξεκινήσαν αυτό, είναι 120 χώρες του πλανήτη αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, και έχουν τη δύναμη να επιβάλλουν τουλάχιστον τη μη πληρωμή των τόκων. Αν εμείς δεν πληρώναμε τόκους τώρα, δεν το συζητάμε. Έτσι ήταν. Εγώ είμαι υπέρ και το κεφάλαιο, διότι το κεφάλαιο είναι χοντρό, είναι χοντρή ιστορία. Σε εμάς ειδικά. Το δεύτερο, πολύ βασικό. Με τα λίγα αυτά, ήθελα να σας πω ότι έχουμε τρομακτικά εργαλεία για να μπορούμε να πούμε ότι σταματάμε να πληρώνουμε και διαγράφουμε το χρέος. Το δεύτερο, πολύ σημαντικό, είναι ότι δεν μπορούμε να επιβιώσουμε εντός ευρώ. Αυτό δεν θέλεις να ξέρεις οικονομικά για να το καταλάβεις. Το ζούμε καθημερινά. Δεν υπάρχει τρόπος. Δεν είναι ότι υπάρχουν κάποιες κακές δυνάμεις στο ευρώ, όπου χρησιμοποιούν το ευρώ με κακό τρόπο. Η λογική του ευρώ δεν επιτρέπει. Δεν επιτρέπει για τους λόγους που σας είπα προηγουμένως. Αν το έχει στα χέρια το ιδιών της τραπεζίτης, που καθορίζει την νομισματική κυκλοφορία, δηλαδή το πόσο χρήμα παίρνεις εσύ για να το χρησιμοποιήσεις, είσαι τελειωμένος. Δεν μπορείς να γλιτώσεις. Υπάρχει ιστορία. Γι' αυτό και επιμόνως ρωτώ εδώ και 3 χρόνια όλους αυτούς που λένε ότι μπορούμε να πάμε χωρίς μνημόνια, χωρίς πολιτικές λιτότητες και εκποίησης εντός του ευρώ, να μου εξηγήσουν πώς. Πού θα βρουν το χρήμα, πού θα βρουν τον τρόπο να επενδύσει, να κάνουν επενδύσεις στην ελληνική οικονομία χωρίς να φορτωνόμαστε χρέη. Αυτό μπορεί να μας το εξηγήσει κάτι. Και χωρίς βεβαίως να τσακίζουμε την εργασία με τον τρόπο που τσακίζεται σήμερα. Πώς? Καμία απάντηση. Διότι βεβαίως εκεί που συχνάζουν αυτοί οι κύριοι, δεν βάζουν αυτά τα ερωτήματα οι δημοσιογράφοι και οι δημοσιολογούντες. Μην τζεις αυτά τα ζητήματα. Λοιπόν, το δεύτερο λοιπόν που είναι εθνικό νόμισμα, εθνικό κρατικό νόμισμα, γιατί υπάρχουν εθνικά νόμισματα και ιδιωτικά.
εθνικό νόμισμα, όπως παραμένει το δολάριο, αλλά είναι εθνικό κρατικό νόμισμα. Και φυσικά μια σειρά πολιτικές που θα πρέπει να το υποστηρίξουν, διότι το εθνικό νόμισμα από μόνο του δεν είναι η λύση. Είναι η αφετηρία. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε για να βρούμε τη λύση. Είναι σαν να πούμε, ρε παιδί μου, έσπασα τα δεσμά. Κόβω τα δεσμά. Και επιτέλους αναπνέω και έχω τους βαθμούς ελευθερίας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι έλυσα το πρόβλημα. Πρέπει να δουλέψω. Πρέπει να βάλω τη μηχανή μπροστά. Πρέπει να λειτουργήσει αυτή η μηχανή. Και για να λειτουργήσει, χρειάζεται πρώτον να πάρω στα χέρια μου την Τράπεζα της Ελλάδος. Για να μπορώ να ελέγχω τη ροή χρήματος και το τραπεζικό σύστημα. Να ζητήσω να μου καταθέσουν αυτοστιγμής τα 300 περίπου 8 δισεκατομμύρια που έχουν πάρει ως επιδότηση οι 4 μεγάλες ιδιωτικές τράπεζες. Εάν δεν μπορούν, ας τα πάρουμε εμείς. Ας πάρουμε εμείς τις τράπεζες. Οι τράπεζες μάλιστα οφείλουμε να τις αφήσουμε να χρεοκοπήσουν φαλιμέντο. Διότι δεν είναι τίποτα πιο απλό από το να χρεοκοπήσει μια τράπεζα. Η τράπεζα δεν απηχεί δουλειά στην παραγωγή. Και άρα η χρεοκοπία της δεν ισοδυναμεί με πρόβλημα στην οικονομία. Στην παραγωγή, εκεί που παράγεται δηλαδή το προϊόν και η υπηρεσία. Δεν χάνονται οι καταθέσεις. Οι καταθέσεις δεν χάνονται γιατί σε εγγυάται το κράτος. Πουθενά στον κόσμο δεν εγγυάται η τράπεζα τις καταθέσεις. Το μεγάλο ζήτημα πάντα είναι πώς το κράτος εξασφαλίζει τις καταθέσεις έναντι πιθανής κατάρρευσης του τραπεζικού συστήματος. Αυτό όμως που είναι πιο σημαντικό είναι ότι με το φαλιμένο των τραπεζών χαρίζονται τα δάνεια. Τα ιδιωτικά προς τα νοικοκυριά και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις χαρίζονται. Όταν πλέον μηδενίζει το τραπεζικό σύστημα, δεν υπάρχουν οφειλές. Που έγινε στην Ισλανδία. Αφήσαν τις τράπεζες να χρεοκοπήσουν, επίσημα το κράτος τους εκεί, εκμηδένισε τις παλιές τράπεζες, οι οποίες ήταν κερδοσκοπικές, παίζανε με τα παιχνίδια αυτά στην παγκόσμια αγορά και ανοικοδόμησε τις τράπεζες βεβαίως με το δικό του νόμισμα. Γιατί μπορεί να είναι κεφαλοποίηση χωρίς να φορτωθεί χρέος τις τράπεζες του. Λοιπόν, σε καινούργια βάση. Σε βάση εκεί που υποστηρίζει την οικονομία. Πόλεμο, δεν τους κάναμε. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν. Και εντάξει, γιατί εμείς θα το αφήσουμε. Προς Θεού. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό, και φυσικά και άλλα μπορούμε, όπως για παράδειγμα τη δυνατότητα να μπορούμε να αξιοποιήσουμε ένα πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, τα οποία μπορούν να παράγουν πραγματικά τέτοιες επενδύσεις, ώστε να μπορούν να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα της ανεργίας και να αναχαιτιστεί. Μόνο επειδή έχουμε την ιδιομορφία αυτής της ανεργίας που σας είπα προηγουμένως, δηλαδή τεράστια ανεργία στους νέους ανθρώπους, γιατί αυτό οφείλεται? Διότι συστηματικά επεκτείνεται ο χρόνος εργασίας στις ψηλές ηλικίες, τις οποίες τις πειναίνουν κιόλας. Οπότε τους ενδιαφέρει να κρατάνε προχωρημένες ηλικίες εργαζόμενους που τους έχουν ευθυνά και ειδικά τους επιπλέον δυναμικό και να μην επενδύουν σε νέες γενιές εργαζομένων που μπαίνουν στην αγορά. Άρα, το να φτιάξουμε ανελαστικά εργατικά δικαιώματα στην αγορά εργασίας, να μειώσουμε αντί να αυξάνουμε τώρα το συνταξιοδοτικό, το όριο συνταξιοδότησης και να δώσουμε τη δυνατότητα ώστε να μπορούν να. Αυτό από μόνο του έχει υπολογιστεί ότι μπορεί να κατεβάσει 8 με 9 ποσοστιαίες μονάδες την ενεργεία αυτοστιγμής. Μόνο με ανελαστικά εργατικά δικαιώματα στην εργασία. Ταυτόχρονα χρειαζόμαστε επενδύσεις που λέμε. Πρέπει να γίνει από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων για να σηκώσει αυτό τον όγκο θα πρέπει να είναι ελληματικός προπολογισμός για μερικά χρόνια. Και λοιπόν, αρκεί να πηγαίνουμε στην παραγωγή και στις υποδομές, να μετατρέπονται σε εισόδημα, να μετατρέπονται σε προστιθέμενη αξία που λένε οι οικονομολόγοι. Δηλαδή να παράγουν έργο. Και όχι να πηγαίνουν στον κύριο Μπόμπολα, στη Χόχτιφ, στη γαλλική κοινοπραξία και σε τέλος πάντων όλους αυτούς τους τύπους που αρμέγουν χοντρά την ελληνική οικονομία και το ελληνικό κράτος. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε σε λίγα 24 ώρα να δοθεί μια τρομακτική όθηση προς τα πάνω της ελληνικής οικονομίας και να αρχίσει πλέον να ανατάσσεται σε λίγα 24 ώρα. Λένε ορισμένοι, μα καλά ρε παιδί μου, εντάξει, πώς θα αποκαταστήσεις τις ζημιές που έχεις, με πού θα βρεθούν τα χρήματα. Έχουμε τη δυνατότητα, προσέξτε τώρα, εγώ έλεγα για την χρεωστική κάρτα εδώ και καιρό, με προλάβανε τράπεζες. Προσέχετε τις χρεωστικές κάρτες που έρθουν τώρα. Ακόμη και για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Τη δυνατότητα να έχεις χρεωστική κάρτα ώστε να κάνεις τις δοσοληψίες σου. Φαντάσου λοιπόν αν αυτή τη χρεωστική κάρτα την υποστηρίζει ένα κρατικό σύστημα τραπεζικό που είναι με 0 επιτοκιακή επιβάρυνση.
Και τι κάνεις? Απλά χρεώνεις στους λογαριασμούς, είτε αυτό είναι μια επιχείρηση μικρομεσαία, είτε είναι στον εργαζόμενο και στο συνταξιούχο και τον μισθωτό, του χρεώνεις το χρήμα που πρέπει να έχει. Είτε σαν αύξηση του εισοδήματός του, είτε σαν κάλυψη των απολειών που θα πρέπει να γίνει, των απολειών δηλαδή που έχει υποστεί. Και όλο αυτό θα μετατραπεί σε τζίρο στην αγορά. Πόσο γρήγορα μπορούμε να το κάνουμε? Μέσα σε ένα 24ωρο. Το μόνο που θα χρειαστεί είναι να εγκατασταθεί σε κάθε μαγαζί, από κάθε περίπτωση ψιλικατζίδικο μέχρι οποιοδήποτε μαγαζί, μια συγκεκριμένη συσκευή που αναγνωρίζει τη χρεωστική κάρτα. Την οποία κάποιοι συναγωνιστές από το Τόκιο μου τη στέλνουν κιόλας για να την παρουσιάζω, στοιχίζει 5 ευρώ και υπάρχει, όποιος έχει γνωρίσει ξένες χώρες, στην Ιαπωνία ας πούμε, υπάρχει αυτό, μπορεί να χρησιμοποιήσει τη χρεωστική σου κάρτα ή να πληρώσει με μετρητά, αλλά είναι παντού αυτό το πράγμα, υποχρεωτικά από νόμο. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και μάλιστα μπορείς να κάνεις και χρεώσεις για μέσω τηλεφώνου κινητού. Λοιπόν, είναι τόσο απλά τα πράγματα. Στο μεσοδιάστημα αυτό, απλά θα χρειαστεί η οικονομία, οι τράπεζες αυτές να μην σου δίνουν χαρτονόμισμα. Θα μπορείς να χρησιμοποιήσεις την χρεωστική σου κάρτα, αλλά δεν μπορούν να σου δώσουν χαρτονόμισμα για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί θέλουμε 6-8 μήνες να παράγουμε το νέο χαρτονόμισμα του εθνικού νομίσματος. Και δεύτερον, γιατί χρειάζεται να αποσύρουμε το χαρτονόμισμα του ευρώ από την αγορά, ώστε να το χρησιμοποιήσουμε ως συναλλαγματικό απόθεμα για την κάλυψη του εμπορικού μας ελλείμματος, μέχρι ότου η οικονομία αρχίσει την υποκατάσταση των εισαγωγών. Αυτό θα πάρει περίπου ένα μισοδιάστημα της τάξης των 12 μηνών. Αυτή είναι η ιστορία. Τεχνικά, μεσαγωγικά. Πώς το κερδίζει αυτό το πράγμα? Απλά. Κάποιος το είπε προηγουμένως. Δεν πληρώνω αυτό το κολοκράτος. Γιατί αυτό είναι όργανο εκμετάλλευση και καταστολή σε βάρος μου. Είναι όργανο του κατακτητή σε βάρος μου. Φτάσαμε στο σημείο να έρχεται κύκλιος όπου να ζητάει από τις φορολογικές αρχές να κυνηγηθούν Έλληνες πολίτες που δεν πληρώνουν τους φόρους τους για ηθική βλάβη προς το δημόσιο. Η έννοια της ηθικής βλάβης προς το δημόσιο ήταν ένα βασιλικό διάταγμα, παλιό βασιλικό διάταγμα. Διότι το να μην πληρώνει τους φόρους ήταν προσβολή στο πρόσωπο του βασιλέα. Τώρα είναι προσβολή στο πρόσωπο του δοσιλόγου και των κατακτητών που έχουν πάρει το κράτος στους καταγγελίες. Τέτοιο διάταγμα εφάρμοσε και η κυβέρνηση του Λογοδεντόπουλου, για την οποία καταδικάστηκε σε σόβια δεσμά. Με ίδιο διάταγμα. Στην κυβέρνηση στην ναζιστική δεύτερη. Κυβέρνηση του Συλλόγου, που είσαι δηλαδή, στην ναζιστική κατοχή. Πρέπει να κόψουμε τον οφάλιο λόγο. Από εμάς εξαρτώνται αυτοί. Με τις κατασχέσεις τι θα κάνουμε? Κοίταξε να δεις, οι κατασχέσεις από μόνες του δεν είναι επικίνδυνες, οι πληστηριασμοί είναι επικίνδυνοι. Σωστά. Λοιπόν, ο πληστηριασμός εδώ απαντάς με τη συλλογική αντίσταση. Η συλλογική αντίσταση σημαίνει ότι αντί η κυρία του ιδιοκτήτη που λέγαμε προηγουμένως στις συγκεκριμένες οικίες να απειλεί να πηδήξει, να μαζευτεί ένας κόσμος εκεί, να καταχαιριάσει τους κυρίους και να σου πω εγώ για πότε λύεται το ζήτημα της πληστηριασμού. Άμπρα. Λοιπόν, και το ενδιαφέρον ποιο είναι? Ότι δεν ξέρετε ότι αν λυθεί ένας πληστηριασμός, είναι πάντα υπέρ του πληστηριαζομένου. Δηλαδή πάει υπέρ του. Και αν σε 3 πληστηριασμούς δεν μπορούν να εκτελέσουν πληστηριασμό, τότε το ακίνητο μπαίνει στον ιδιοκτήτη. Ραδιόφωνο την ακριβή ώρα. Θα είναι απόγευμα 14 πρώτου. Τι ώρα? Δεν έχει ανακοινωθεί γιατί περιμένουν να δουν τις αντιδράσεις για να δουν πότε θα το κάνουν. Αν δεν θα το κάνουν. Μπράβο, Λοιπόν, τις ερωτήσεις θα τις κάνουμε μια στιγμή. Αντρέα, μπορείς παρακαλώ να δίνεις. Όποιος σηκώνει το χέρι του, τώρα, δίνεις ένα νούμερο για να μπορέσουμε να έχουμε... Και από εκεί. Τα πρώτα 10 νούμερα και μετά θα ξανακάνουμε. Μέχρι το 10. Λοιπόν, να ξεκινήσει. Ποιος θα δίνει το Λοιπόν, ποιος είναι το 1, δεν δίνω το μικρόφωνο.
Καλησπέρα σε όλους. Στα πλαίσια της αντιμετώπισης των δραστηριοτήτων της κυβέρνησης που πάει να περάσει ένα πνεύμα ευημερίας και ανάπτυξης, θα ήθελα να μας διευκρινίσει ο κ. Καζάκης κάτι το οποίο έχω σκεφτεί χωρίς να είμαι οικονομολόγος και θεωρώ ότι είναι φαύλος. Μιλάνε μεταξύ των άλλων κάπου στο τέλος και η ανάπτυξη, και η ανάπτυξη θα προέλθει από το κάλεσμα και τον εμφωμό ξένων επενδύσεων. Και ταυτίζουν την ανάπτυξη με τη δημιουργία θέσεων εργασίας. Το φτωχό μου το μυαλό, χωρίς να είμαι οικονομολόγος, λέει ότι αυτά τα δύο δεν είναι άμεσα συνδεδεμένα και οπωσδήποτε. Το να έχεις εργαζόμενους οι οποίοι θα παίρνουν 400 ευρώ και δεν θα συμβάλλουν με αυτόν τον τρόπο καθόλου στην δημιουργία πλούτου, δεν νομίζω ότι μπορεί να θεωρηθεί ανάπτυξη. Κατά τη δική μου άποψη, ανάπτυξη είναι η δημιουργία πλούτου, η οποία απορρέει από την υπεραξία που δημιουργείται από μια δραστηριότητα και που υπήρξε η βασική σύγκρουση ανάμεσα στον καπιταλισμό και στον μαρξισμό. Ξέρουμε ότι καμία ξένη επένδυση δεν προσθέτει πλούτο στη χώρα στην οποία δραστηριοποιείται. Αν αυτό συνέβαινε, θα έπρεπε η Αφρική, που είναι η πλουσιότερη κύκλος του κόσμου, να ευημερεί. Αντίθετα, οι άνθρωποι πεθαίνουν από την πείνα όταν όλες οι επενδύσεις, και είναι μεγάλες, σε ενέργεια, σε πλούτο, σε δάση, σε διαμάντια, σε οτιδήποτε, σε μεταλλεύματα, στην Αφρική, διέπονται και ελέγχονται από ξένες επενδύσεις. Αυτό το παραμείνει λοιπόν, τουλάχιστον εάν ο συλλογισμός είναι σωστός και χωρίς να θέλω να κάνω υπόδειξη, είναι κάτι που πρέπει σε κάποια ομιλία σου να αντιμετωπιστεί και να γίνει ξεκάθαρο ότι η δημιουργία 50% θέσεων εργασίας που θα έρθουν από ξένους επενδυτές δεν σημαίνει για την Ελλάδα ανάπτυξη. Ευχαριστώ. Η επόμενη, το 2. Καλησπέρα. Για την τελευταία κουβέντα περί ηγεσιών που ανέφερε ο κ. Καζάκης, επειδή ο πολύς ο κόσμος δεν έχει εύκολα, δεν πιστεύετε εύκολα πλέον ηγεσίες, θα πρότεινα να σκεφτούμε ένα σύστημα αμεσοδημοκρατικό με βάση τους πληρωτούς και τους αναπληρωτούς και ανακλητότητα, ώστε να αρχίσει να γίνεται μια άτυπη εθνοσυνέλευση έστω, ή τοπικά αναδήμο διευρυμένα δημοτικά συμβούλια με το σύστημα πάντα πληρωτού και ανακλητού, ώστε να γίνουν πυρήνες αμεσοδημοκρατικές. Ο κόσμος θα έχει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στον εαυτό του, δηλαδή θα ξέρει ότι ο ίδιος θα συμμετέχει στη διαδικασία λήψης αποφάσεων. Και το βλέπω σαν μόνη λύση ώστε να υπάρχει μαζικότητα, γιατί αλλιώς οι ηγέτες δύσκολα μπορεί να εμπιστευτεί πλέον. Επίσης, πρέπει να αποφασίσουμε για το σημερινό καθεστώς. Τι καθεστώς είναι? Έχει καταργήσει τα πάντα. Σύνταγμα, εθνική ανεξαρτησία. Κατά τη γνώμη μου και βάση του ορισμού του φασισμού, ο οποίος υπάρχει μια δυσκολία στη θεωρητική και με βάση τον ορισμό που ξέρω τουλάχιστον του Δημητρόφ, αυτό είναι φασισμός, διότι είναι εξυπηρέτηση του χρηματοοικονομικού κεφαλαίου. Τον είχε δώσει το 1935, αλλά βλέπω είναι κλασικός. Θα πρέπει να αποφασίσουμε τι καθεστώς έχουμε. Γιατί πάμε γύρω-γύρω και έχουμε τον κύριο Βενιζέλο να εμφανίζεται σαν δημοκράτης και να λέει να καταργηθεί το φασιστικό κόμμα της Χρυσής Αυγής. Βρήκαμε μετά με τη Χρυσή Αυγή ευκαιρία, μάλλον δημιουργηθεί γι' αυτό κατά τη γνώμη μου, να είναι κατά τη διαστολή αυτοί οι δημοκράτες και να απολεδώνουν τον κόσμο. Με αυτόν τον σκοπό εξυπηρετεί τελικά η Χρυσή Αυγή. Τους βλέπω και χειρότερους δηλαδή για τη Χρυσή Αυγή, τουλάχιστον προσωπικά. Αυτό ήθελα να πω. Βασικά το θέμα της άμεσης δημοκρατίας, ώστε ο πολίτης να εμπιστευτεί την πολιτική. Ευχαριστώ. Για το ζήτημα της δημοκρατίας, δύο λεπτά μόνο. Το πρόβλημα είναι το εξής. Εγώ συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Αλλά το βασικό ζήτημα είναι να πείσει στον κόσμο να βγει το σπίτι του και να παλέψει. Γιατί υπάρχουν διάφορες καταστάσεις.
Όταν μια κοινωνία υπόκειται σε τέτοια μεταχείριση όπως είναι αυτή που βιώνουμε τα τελευταία 3 χρόνια, δημιουργούνται νέες κοινωνικές καταστάσεις, νέες διαστρωματώσεις κοινωνικές. Δεν έχουμε τις παραδοσιακές διαταξικές σχέσεις που είχαμε παλιά. Ούτε καν τις τάξεις όπως τις ξέραμε παλιά έχουμε. Συντρίβονται. Αν μελετήσει κανείς το κοινωνικό προφίλ της κοινωνίας, ελληνικής κοινωνίας σήμερα, θα δείτε ότι προσυδειάζει πάρα πολύ στην κοινωνική διαστρωμάτωση που υπήρχε ή που διαμορφωνόταν την εποχή της κατοχής και ακόμη χειρότερα, της παλιάς κατοχής. Έτσι έχουμε ένα στρώμα το οποίο τελείως εκμαυλίζεται. Υπάρχει ένα κοινωνικό στρώμα σήμερα, πέρα από την ολιγαρχία, έτσι. Την ολιγαρχική κορυφή, αυτό που λέμε χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο, στην τωρική του χρηματιστικό κεφάλαιο, στη σημερινή του μορφή και τον τρόπο που διαπλέκεται με τις παγκόσμιες αγορές, μιλάμε όμως για ένα κοινωνικό στρώμα που είναι τελείως εκμαυλισμένο. Ζει από τη μαύρη αγορά σε όλα τα επίπεδα. Από το φακελάκι, από την εκπόρνευση, από τον εκβιασμό με βάση τις ανάγκες που έχει. Το παρατηρούμε σε όλα τα επαγγέλματα, ακόμη και σε εκείνα που συνδυάζουν, να το πούμε έτσι, σε παραδοσιακά στρώματα εργαζομένων που ήταν στις παρυφές ή ανήκαν ακόμη και στην εργατική τάξη παραδοσιακά. Το βλέπουμε, γιατί έχουμε μια κατάρρευση κοινωνική. Και αυτό το πράγμα, το δεύτερο, έχουμε ένα περίπου 30%, ίσως και αυτό μεγαλώνει με ρυθμούς τρομακτικούς 30%, λέω, γιατί τα τελευταία στατιστικά στοιχεία των αρχών του 11. Δεν ξέρουμε. Είμαστε με αστρική προβολή, μιλάμε πάντα. Λοιπόν, 30% το οποίο έχει πλήρως ισοπεδωθεί. Αυτό το κομμάτι, ειδικά το κομμάτι των μισθωτών και των συνταξιούχων, αυτό το κομμάτι κυρίως, βιώνει την κρίση λέγοντας ρε εσύ το ξεροκόμματο και να πάει να πνιγεί η χώρα. Αυτό το πράγμα που κατά τη γνώμη μου εκφράζεται και στις ταξικές αναλύσεις ορισμένων, στην πραγματικότητα το μόνο κομμάτι που έχει μείνει είναι ένα κομμάτι, αν θέλεις, το πιο πολιτισμένο, επιστημονικά εξειδικευμένο κομμάτι της παλιάς εργατικής τάξης, της παραδοσιακής εργατικής τάξης στην Ελλάδα, συν ελευθεροεπαγγελματίες επιστήμονες, συν ένα σημαντικό κομμάτι μικρομεσαίων, οι οποίοι ζούσαν, επιβίωναν από το τζίρο που τους πρόσφερε το εισόδημα των λαϊκών στρωμάτων, που έχουν συνειδητοποιήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό ότι αυτοί δεν μπορούν να σωθούν ή δεν μπορούν να διατηρήσουν ούτε καν το στάτους που έχουν τώρα, ακόμη και αυτό το υποβαθμισμένο, αν δεν γίνει κάτι για τη χώρα στο σύνολό της. Σε αυτά τα κοινωνικά στρώματα οφείλουμε να επενδύσουμε. Δεν μπορούμε να επενδύσουμε πουθενά άλλο. Αυτά τα στρώματα πρέπει να πιστούν να βγουν για να δώσουν μάχη. Ένα πολύ μεγάλο μέτωπο που σήμερα, έτσι το λέω, είναι για παράδειγμα η υπεράσπιση των Δήμων. Συζητάμε, έτσι. Εγώ το έχω ονομάσει αυτή την επιχείρηση Anschluss, δηλαδή στα γερμανικά Anschluss λέγεται συμφιλίωση, η συνένωση. Και αυτό λέγεται, αδελφοποίηση Δήμων το λένε επισήμως, έτσι ξεκινάει η επίθεση. Κάνουμε αδελφοποίηση. Anschluss. Βεβαίως. Ναι. Αφομοίωση. Αυτό το πράγμα, αυτή την αφομοίωση, πρέπει να την περασπιστούμε. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Πρέπει να δημιουργήσουμε, ένα συντονιστικά αγώνα, όπου πραγματικά να υπερασπιστούμε το Δήμο, την περιοχή μας, ακριβώς από αυτή την επίθεση. Και αυτή η επίθεση έχει την πλήρη συνηγορία της κυβέρνησης, συν τις δυνατότητες που τους παρέχει η αδυναμία του Δήμου να ανταποκριθεί σε κάθε φέτος ο προπολογισμός για πρώτη φορά προβλέπει κατάρρευση των εισόδων. Και μετά από το δεύτερο εξάμηνο δεν πρόκειται να δώσουμε τίποτα απολύτως στους Δήμους. Από αυτό που προβλεπόταν το ειδικό κονδύλι, προβλεπόταν για τους Δήμους. Τι σημαίνει αυτό? Πήγε στο λαιμό. Ή πήγαινε φορολόγησε, ή πήγαινε βρες γερμανικούς Δήμους να πάρεις ακόμη και ΕΣΠΑ. Λοιπόν, αυτό δεν είναι. Αυτό είναι το πρώτο βήμα για να μπει σε διαδικασία να σκεφτεί ο κόσμος με ποιο τρόπο θα εκφραστώ. Και πώς μπορεί να γίνει? Καταρχήν να μαζευτούμε όλες τις πρωτοβουλίες πολιτών, κινήματα συντονιστικά που υπάρχουν. Ξέρω ότι κατά περιοχή γίνεται παντεσία, δηλαδή ειλικρινά από τα κάτω. Πρωτοβουλίες, ιστορίες και όλα αυτά τα πράγματα για διάφορα μέτωπα. Γιατί δεν μπορούμε από τα ζητήματα κοινωνικής αλληλεγγύης, που είναι πολύ έντονα πλέον τις μέρες μας, έτσι ο κόσμος πεινάει, μένει στους δρόμους, έχει σοβαρά προβλήματα, μέχρι τα μεγάλα μέτωπα που είπαμε. Έχουμε εδώ το ζήτημα του ελληνικού. Έτσι δεν είναι? Όλα αυτά θα πρέπει να συντονιστούν μεταξύ τους.
και να κάνουν ένα κοινό μέτωπο. Έτσι ώστε να βοηθάμε όλο τον κόσμο να δίνει τη μάχη κάθε φορά για το κέριο, εκείνο που πραγματικά, εκείνο που δέχεται την επίθεση εκείνη τη στιγμή. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να δει ο κόσμος καταρχήν ότι μπορεί να πετύχει κάτι. Να τους καλέσει ο Δήμαρχος. Εντάξει, πέρα από το. Εντάξει, τυχαίνει. Στην συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί να έχουμε τον Δήμαρχο, αλλά στις περισσότερες περιπτώσεις δεν έχεις τον Δήμαρχο. Θα πρέπει να το κάνεις παρά και ενάντια στον Δήμαρχο. Αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν, πάνω από 100 δήμοι στη χώρα έχουν ενδώσει στη γερμανική βοήθεια. Σε αυτούς τους δήμους δεν θα έχεις τον Δήμαρχο με σένα. Αλλά εκεί θα πρέπει να το υπερασπιστείς, δεν πρέπει να το υπερασπιστείς. Θα τα αφήσεις. Έτσι, λοιπόν, και πολλές φορές σε πολλούς δήμους δεν έχεις καν φωνή στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλαδή, έστω επειδή μου κάποιο κακομοίρη που έχει μείνει και φωνάζει έτσι, γιατί ούτε καν αυτό. Άρα πρέπει να δούμε με ποιο τρόπο. Αν βγάλουμε τον κόσμο στον δρόμο, τότε ο κόσμος θα σκεφτεί με ποιον τρόπο θα διαχειριστεί το πρόβλημα. Και θα βάλει το ζήτημα δημοκρατία στον τρόπο που πρέπει να εκλέγομαστε, να προωθούμαστε. Μην το βάζουμε ανάποδα, γιατί μερικές φορές τρομάζουμε τον κόσμο σου. Τώρα δεν λένε αυτοί. Εγώ πεινάω. Δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, όχι πως εγώ είμαι πέρα αυτή τη άποψη. Από τα κάτω τι να κάνουμε. Και με αυτόν τον τρόπο που λέτε θα κάνουμε κάτι. Οι άλλες ιστορίες τελειώσανε παντελώς. Έχουν χρεοκοπήσει πριν καν δοκιμαστούν. Το ξέρει ο κόσμος αυτό το πράγμα. Απλά επειδή ακόμη δεν έχει βρει τον άλλο τρόπο να αντιδράσει μαζικά, δεν έχει βρει τον τρόπο δηλαδή, ή δεν τον γνωρίζει τον τρόπο, έτσι, δεν είναι στην προσωπική του εμπειρία, ακολουθεί την πεπατημένη από τη στιγμή που μόνο αυτός ο δρόμος του έχει δοθεί, είτε από τα κεντρικά μέσα ή από την κεκτημένη ταχύτητα που έχει ο ίδιος στη ζωή του. Αλλά σιγά σιγά, εγώ αυτό βλέπω παντού, σε όλη την Ελλάδα, σιγά σιγά ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου που αρχίζει πλέον, όχι πέρα από τη συνειδητοποίηση, πέρα από την κατανόηση, να ψάχνεται και να βρίσκει. Γι' αυτό κιόλας έχει στολάρει το πολιτικό σύστημα. Αν έχετε προσέξει, καταρρέει το πολιτικό σύστημα. Δεν κερδίζει κανένας. Προσέξτε, κανένας δεν κερδίζει. Έχει μπλοκάρει το σύστημα, όλο το πολιτικό σύστημα, και έχει μια συμπαγής μάζα κόσμου που αν δεν αναλύσει κοινωνιολογικά θα δείτε ακριβώς αυτά που σας έλεγα πριν, ότι είναι δυναμικό κομμάτι του κόσμου. Δεν είναι ένα κόσμο παραιτημένο από πολιτική που δεν γουστάρω, το οποίο λέει κανένα σας και να πάτε συχτήρια ακόμη παραπέρα. Σε όλους. Αυτό το κομμάτι δεν έχει βρει ακόμη έκφραση. Δεν έχει βρει οργανωμένη, αν θέλετε, και πολύ περισσότερο αγωνιστική έκφραση. Αλλά εκεί είναι το στοίχημα, τουλάχιστον για όσους από εμάς δίνουμε αυτόν τον αγώνα. Το θετικό είναι ακριβώς αυτό. Δεν έχει περάσει η λογική της διαχείρισης από τα πάνω με άλλες μορφές και βλέπετε τι κόμματα γίνονται, χαμός θα γίνει. Και μέχρι να πάνε σε ευνηδιαστικές εκλογές, τι θα βγει στην επιφάνεια είναι απείρου κάλους καταστάσεις. Έτσι. Λοιπόν, προσπαθώντας να βρουν έναν τρόπο να ξεγελάσουν τον κόσμο ξανά να το πάρουν στο Μαδρί. Θα δείτε 12 πασόκ που φτιάχνονται. Θα το δείτε δηλαδή, εντυπωσιακά πράγματα. Και ο λόγος είναι απλός. Επειδή ο κόσμος του παραδοσιακά του Πασόκ δεν έχει πάει πουθενά. Και αυτό είναι αλήθεια. Μετά το υπάρχουν τις μετρήσεις. Όχι με τη λογική ότι είναι Πασόκ και μείνει στο Πασόκ. Όχι. Τους έχει συχτηρίσει, έχει κόψει δεσμούς κομματικούς και πολιτικούς, αυτούς παραδοσιακά που τον ένωνε με τον χώρο, αλλά δεν έχει βρει με ποιο τρόπο θα εκφραστεί ακόμη. Οπότε τους σκέφτονται τα φιντάνια. Αυτό μου το είπε κορυφαίο στέλεχος του Πασόκ, σας λέω τώρα. Μου λέει το εξής, εφόσον δεν έχει φύγει και δεν έχει πάει πουθενά, άρα να φτιάξουμε πολλά Πασόκ, σε κάποιο ρε δεν θα πέσει. Δεν έχει όμως καταλάβει αυτός την αλλαγή συνείδηση που έχει γίνει στον κόσμο. Δηλαδή ότι έχει κόψει τα παλιά του κομματικά. Ειδικά ο κόσμος από τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Ο ψηφοφόρος είναι έτσι απλώς. Και εκεί ακριβώς για να την πατήσουν. Βεβαίως, οφείλουν να την πατήσουν και στο γεγονός ότι πρέπει να του δώσουμε διέξοδο. Αν δεν του δώσει διέξοδο, εντάξει, τι έκανε. Το μόνο που θα του μείνει είναι να ζήσει την προσωπική του μιζάρια μόνος του, αποκλεισμένος, σε πλήρη απογοήτευση. Άρα πρέπει να του δώσει διέξοδο. Και τέτοια διέξοδο που να την αναγνωρίζει. Να την αναγνωρίζει. Μην του απαιτεί άλλαξε ρούχα και άλλαξε μυαλά και έλα. Όχι, έλα να παλέψουμε και θα δεις μέσα από την πάλι το πώς και το γιατί και το μέχρι πότε και μέχρι πού και όλα αυτά τα πράγματα. Και αυτό μόνο με όρους που για μας, ας πούμε, που ερχόμαστε στην αριστερά, το εννοώ, για όποιον δεν προέρχεται την αριστερά, δεν λέει τίποτα, αλλά το λέω με την έννοια αυτό. Με αμικούς όρους μπορείς να παλέψεις. Δεν μπορείς να παλέψεις με κανέναν άλλο τρόπο. Διαφορετικά προγράφεις αυτόν τον κόσμο.
και τον στέλνεις ξανά είτε στην απελπισία και στην απόγνωση, στην απογοήτευση και την αποστράτευση, είτε στις εναλλακτικές που θα βρει και τις εφεδρείες που θα βρει το κεντρικό σύστημα, και τον ξεγελάσει πάλι με κανένα σερ ενδεχομένως, το σερ Μπάζιλ, ας πούμε, ή με